ξεκινήσουμε το ζώδιο των διδύμων. Οι επιρροές σε ένα ζώδιο δίνονται φυσικά πρώτα από τον τροπικό μας χάρτη, που παρουσιάζει τον τρόπο που λειτουργεί το άτομο, αλλά έρχεται ο δρακονικός χάρτης για να δώσει την καρμική πλευρά και τη λειτουργία έναντι του κάρματος στο άτομο. Για το λόγο αυτό κοιτάμε και τους δύο χάρτες, δηλαδή ένα άτομο μπορεί στον τροπικό του χάρτη να είναι δίδυμος, αλλά στο δρακονικό κάτι διαφορετικό, και φυσικά αυτό συμβαίνει και στο αντίθετο. Έτσι δηλαδή έχουμε να δούμε, παραδείγματος χάρη, κάποιος μπορεί να ανήκει στο ζώδιο του εγώ καιρού και στον τροπικό του και στο δρακονικό του να είναι δίδυμος. Γι' αυτό πρέπει να βλέπουμε και το δρακονικό μας χάρτη. Γενικά χαρακτηριστικά που έχει ο δίδυμος. Ο δίδυμος είναι το τρίτο ζώδιο στο ζωδιακό κύκλο. Προσδιορίζει τη διαδικότητα του ατόμου του ζωδίου, είναι ο πλανήτης Ερμής και κατατάσσεται στα αρσενικά ζώδια. Το ζώδιο των διδύμων ανήκει σε ένα από τα 3 ζώδια του αέρα και συγχρόνως σε ένα από τα 4 του μεταβλητού σταυρού. Ο συμβολισμός του αναφέρεται στο Δία, ο οποίος μεταμορφώθηκε σε κύκνο για να ξελογιάσει τη Λίδα, η οποία έκανε τα 2 αυγά. Από το ένα γεννήθηκε η Ελένη και από το άλλο ο Πολυδεύκης και ο Κάστορας, όπου ονομαστήκανε 2 κούροι, γιατί ήταν η γη του Δία. Σε συμπλοκή του σκοτώθηκε ο θνητός Κάστορας. Ο θάνατος του Κάστορα όμως συγκλώνησε τον αθάνατο Πολυδεύκη, που ζήτησε από το Δία να πεθάνει και αυτός. Ο Δίας τότε συγκινήθηκε από την αδελφική αγάπη και έδωσε το προνόμιο να ζει μια μέρα ο ένας, μια μέρα ο άλλος, για να τους θυμίσει για την αγάπη που είχε ο ένας προς τον άλλο. Θα τον έκανε τον αστερισμό των διδύμων, ώστε να τους βλέπουν οι άνθρωποι και να παραδειγματίζονται. Το ζώδιο συμβολίζει την μέχρι θανάτου αγάπη και φιλία, 2 σκούροι δηλαδή, οι θεοί του φωτός, και σαν δίδυμοι που γεννήθηκαν και έδωσαν το συμβολισμό τους στον αστερισμό, ο οποίος μας παραπέμπει στο ζώδιο των διδύμων. Ο πλανήτης που τον αντιπροσωπεύει, όπως προείπαμε, είναι ο Ερμής. Έχει έξαρση στο βόρειο δεσμό, αδυναμία υπάρχει ο Δίας, πτώση ο Νότιος, ιεραρχία η Γη, η Γεά, σε αντισκιά ο Καρκίνος και σε αντίθεση ο Τοξότης. Εσωτερικός διακυβερνήτης του ζωδίου βρίσκεται η Αφροδίτη. Αντιπροσωπεύει τη δράση και την επιδεξιότητα. Κυβερνά τα νεύρα, τους βραχίονες και τους ώμους, επίσης τους πνεύμονες. Αντιστοιχεί σαν μέταλλο, υδράγυρο, σαν χρώμα το κίτρινο, πολύτιμο λίθος, μαράγδι και ίασπις, άνθη, αγιόκριμα, ήριδα, αγριολούλουδο, κρινάκια, μυρτό. Η μέρα της εβδομάδος, Τετάρτη. Θετικές του ιδιότητες. Οι ιδιότητες του είναι ευπροσάρμοστος, εύστροφος, ευφυής, ζωηρός, ετοιμόλογος, ορθολογιστής, δραστήριος, αυθόρμητος, κοινωνικός, ομιλητικός. Αρνητικές του όμως ιδιότητες είναι ευμετάβλητος, ανήσυχος, πονηρός, περίεργος, ασυνεπής, διπρόσωπο, νευρικός αρκετά, επιπόλαιος και φλίαρος. Χαρακτήρας που τον κυριαρχεί είναι μεγάλο ρόλο και η προσωπικότητά του θα παίξει, αυτό να το ξέρουμε, η μοίρα του ζωδίου έναντι της γεννήσεώς του. Τα χαρακτηριστικά του διδύμου σε γενική γραμμή είναι ότι πιστεύει για πάντα έχει δίκιο, ώστε να καταλάβει ότι κάνει λάθος όταν καταλάβει ότι κάνει λάθος, και τότε αλλάζει ριζικά τη θέση του και τη στάση του. Έχει ακατάπαυστο λόγο έως ότου να πείσει τον άλλον, αλλά ακόμα και τον ίδιο του τον εαυτό, για αυτά που λέει και για αυτά που σκέφτεται και για αυτά που πράττει. Με τον τρόπο αυτό αναζητά
και προσδιορίζει το λόγο του, τη γραφή του, το εμπόριό του, αλλά και ό,τι δολοπλοκία πράττει. Είναι το ζώδιο που μπορεί να επικοινωνεί, να ρητορεύει, να δημοσιοποιεί τα πάντα με το δικό του ιδιόρυθμο τρόπο, αλλά και συγχρόνως να αναρωτιέται τι πρέπει να κάνει και να εξακολουθήσει πάντοτε να αντιδρά με ελεύθερη σκέψη. Ξέρει να ξεγλιστρά βασικό στοιχείο και να αποφεύγει τις δύσκολες καταστάσεις. Το νευρικό του σύστημα ξεπερνά ακόμα και τα όρια του σε μεγάλο μέγεθος. Επαγγέλματα που τον αντιπροσωπεύουν. Πρώτον, ό,τι έχει σχέση με το λόγο, τη γραφή, τον έμπορα, τον διαμεσολαβητή, τον εκπαιδευτικό, τον διερμηνέα, τον διπλωμάτη, ακόμα και το δοζουάν. Δημοσιογράφος, διπλωμάτης, κατάσκοπος, συγγραφέας, δικηγόρος, πολιτικός, ηθοποιός, όλα αυτά τα επαγγέλματα μπορούμε να πούμε ότι προσδιορίζουν ένα δίδυμο. Ο δίδυμος όμως δεν μπορούμε να πούμε ότι όλοι οι δίδυμοι είναι ίδιοι, γιατί έχουμε το πρώτο δεκαήμερο, το δεύτερο και το τρίτο. Έτσι ξαφνικά βλέπουμε ότι εκτός από τις μοίρες, ότι στο ζώδιο των διδύμων δεν μπορούμε να βάλουμε όλους στο ίδιο καλάθι που λέμε. Ήλιος στο δίδυμο, μια γενική εικόνα. Η διπλωματία, το εμπόριο και η εξυπνάδα του εξυπηρετεί το προσωπικό του κέρδος και όφελο. Τα καλά και συμφέροντα υπερτερούν πάντα. Πρώτο δεκαήμερο, το οποίο είναι από την 0,2, 0,3 έως την 9,59 πρώτα της μοίρας. Στο ζώδιο των δίδυμων. Παρουσιάζει, και κάτι άλλο, μην το ξεχνάτε, μπορεί να έχουμε σχέση και ο καρμικός σας χάρτης επάνω σε αυτές τις μοίρες που θα πούμε, εντάξει, πρώτο, δεύτερο, τρίτο δεκαημέρου. Ώστε σε αυτές τις μοίρες του πρώτου δεκαημέρου παρουσιάζει την πραγματική εικόνα του ατόμου που ανήκει στο ζώδιο των δήμων, μιας και ο ίδιος βρίσκεται στο πρώτο του δεκαήμερο. Ανάλογα με την περίπτωση προσαρμόζεται μέσω διπλωματίας και ξυπνάδας. Αναζητά πάντοτε τα φώτα και μπορεί άλλοτε να γίνει η ασφάλεια για την οικογένειά του και άλλοτε να γίνει ο υπερβολικά υπερόπτης που το μόνο που τον ενδιαφέρει να αναζητά είναι η δική του διασημότητα. Η ανεπτυγμένη του όμως εξυπνάδα το βοηθά και αναπτύσσεται σε θέση κυρίες και τις περισσότερες φορές είναι σε θέση κύρους. Ξέρει να χρησιμοποιεί το ψέμα με μαεστρία και ξυπνάδα. Πολλές φορές όμως γίνεται δοκισίσοφος, δηλαδή ψευτοσοφός, που φέρνει αρνητικότητα στους συνανθρώπους του. Και πάμε να προχωρήσουμε στο δεύτερο δεκαήμερο, το οποίο είναι από τη 10η μοίρα έως τη 19,59. Και πάλι έχει σχέση αν έχουμε στον καρμικό μας χάρτη εκτός από τον τροπικό. Εκτός από το δεκαήμερο είναι και οι μοίρες, αλλά αυτές δεν θα τις πούμε. Μπορεί άνετα σε αυτό το δεκαήμερο να αναγνωρίσουμε τον Δον Ζουάν του ζωδιακού κύκλου. Προσδιορίζει ότι είναι ο τέλειος δικηγόρος, ο πολιτικός, αλλά με ανορθόδοξα μέσα, ο αψεγάδιαστος ψεύτης. Η πολιτική του είναι αυτή που συναρπάζει, που με τα χρόνια θα ασχοληθεί για τα κοινά, ενώ δεν πάβει να έχει το μικρόβιο του ερευνητή, του αστυνομικού δαιμονίου, φτάνοντας την τάση να αναπτυχθεί στο έπακρον. Η μόρφωση των εξητάρει, η μόρφωση των εξητάρει, που έχει σχέση με νομικά, κοινωνιολογία, επικοινωνιολογία, θέματα, περιεχόμενα. Η σοφία του και η διπλωματία του με τα χρόνια αναπτύσσοντες, δίνοντας έναν εύστροφο πολιτικό λόγο, άριστο έμπορα, ακόμα και σεναριογράφο αστυνομικών θεμάτων. Ο ήλιος πάλι βρισκόμενος στο τρίτο τώρα δεκαήμερο, το οποίο βλέπουμε να έχουμε ένα διαφορετικό
δίδυμο από ό,τι γνωρίσαμε στο πρώτο και στο δεύτερο δεκαήμερο, και μην ξεχνάμε πάντοτε και το δρακονικό μας χάρτη. Με την παρουσία του ήλιου στο τρίτο δεκαήμερο αναγνωρίζουμε την αναπτυγμένη ευστροφία του λόγου, ενδιαφέρεται για συλλόγους και ούτω καθεξής, επηρεασμένος από τον υδροχόο. Άτομο που μπορεί να εκμεταλλευτεί τους πάντες και τα πάντα μέσω διπλωματίας και υποκριτικής που διαθέτει. Ο δε λόγος του πολλές φορές είναι επιθετικός και αράχημος, αλλά πολλές φορές μεταλλάσσει την προσωπικότητά του, φτάνει να πετύχει το στόχο του και το σκοπό του. Φάσκει δηλαδή και αντιφάσκει σε μηδέν χρονικό διάστημα. Αλλάζει εύκολα κατευθύνσεις στην προσωπική και κοινωνική του ζωή. Ο λόγος είναι ότι εύκολα βαριέται να ασχολείται με το ίδιο αντικείμενο, και ό,τι και αν είναι αυτό. Από ό,τι καταλάβατε, έχουμε μια πάρα πολύ δυναμική, η οποία επηρεάζει το ζώδιο των διδήμων. Μονάχα μιλήσαμε για τον ήλιο. Πέρα εκ τούτου έχω να αναφέρω το εξής, ότι επηρεάζει δε ακόμα και σε ποια οικοθεσία έχετε τον ήλιο σας. Εάν δηλαδή τον έχετε στον τρίτο οικό, φυσικά έχετε επηρεασμό από τον δίδυμο. Πέρα εκ τούτου, επηρεασμό μπορεί να έχετε από τον δίδυμο, αλλά και σε ποιο δεκαήμερο ανήκει η οικοθεσία που εισέρχεται ο ήλιος σας, που βρίσκεται μέσα στον τρίτο σας οίκο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι να σας άρεσε αυτό που είπαμε. Ευχαριστώ. Γεια σας.